paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime, and bad mistakes I've made a few. Σε περίπτωση ανάγκη, ένα σκοφός τι μπορεί να κάνει. Σημαντικό είναι να παραμείνουμε ψύχρεμοι, δεν ωφελεί ο πανικός. Όλοι πρέπει να παραμείνουμε σπίτι και να ακολουθούμε πιστά τις οδηγίες του ΕΟΔΗ, του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας. Η επικοινωνία με τον ΕΟΔΗ πραγματοποιείται μέσω της υπηρεσίας εξ αποστάσεως διερμηνίας του Εθνικού Ιδρύματος Σκοφών, η οποία παρέχεται σε 24-ωρη βάση. Η λειτουργία της έχει ως στόχο την πληροφόρηση και την εξυπηρέτηση των κοφών, ώστε να μην υπάρχει πανικός. Έχουμε υπόψη λοιπόν, αν κάτι προκύψει, ότι υπάρχει η λύση της εξ αποστάσεως διερμηνίας. Επιπρόσθετα, σε περίπτωση ανάγκης, κάποιος σκοφός μπορεί να μεταβεί σε κάποια μονάδα υγείας μαζί με διερμηνέα. Η υποχρέωση του νοσοκομείου είναι η παροχή εξοπλισμού στο διερμηνέα, γάντια, ποδιά κτλ., ώστε να είναι ασφαλής με στόχο την εξυπηρέτηση των κοφών. Το μήνυμα που θέλω να στείλω σε όλους είναι να προσέχουν και να αντιμετωπίσουν την κατάσταση με σοβαρότητα και υπευθυνότητα. Αν επιδείξουν όλη την απαραίτητη υπευθυνότητα, θα ελαττώσουμε κατά το δυνατόν τις συνέπειες της πανδημίας και θα μειωθούν τα κρούσματα. Προσέχουμε λοιπόν όλοι. Πώς ενημερωνόμαστε σε σχέση με τον κορονοϊό? Όλοι φυσικά βιώνουμε ανησυχία για τον κορονοϊό και χρειαζόμαστε συνεχή ενημέρωση. Προσβάσιμες αυτή τη στιγμή είναι μόνο οι ενημερώσεις του εκπροσώπου του Υπουργείου Υγείας και του ΕΟΔΗ, του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας. Φυσικά αυτό δεν είναι αρκετό. Ζητάμε την επαναφορά του βραδινού βελτίου ειδήσεων διάρκειας μίας ώρας, ώστε να έχουμε ενημέρωση για τις νεότερες εξελίξεις. Το βραδινό ωραίο βελτίο ειδήσεων αποτελεί πλήρη ενημέρωση.